Αυτό το χαρτάκι λοιπόν, στην παραγγελία που έκανα χθες και μου ήρθε στο σπίτι 2 φοβερά μπέργκερ, κρύβει όλη τη μαγεία. Θα στο δείξω στο τέλος του βίντεο. Τι κάνουν λοιπόν οι επιχειρήσεις, οι έξυπνες επιχειρήσεις, οι οποίες θέλουν τον πελάτη να έρχεται ξανά και ξανά. Τι λέει λοιπόν αυτό το χαρτάκι? Τράβηξε μια φωτογραφία ή ένα βίντεο από την παραγγελία σου, κάνε mention τη σελίδα μας και ανέβασε το στα social σου. Μόλις το κάνεις αυτό, στείλε μας ένα DM και θα έχεις 25% στην επόμενη παραγγελία μας. Κάνω λοιπόν εδώ μια ερώτηση στους επιχειρηματίες της εστίασης. Προτιμάς να κάνεις μια τέτοια ενέργεια και να δώσεις μια έκπτωση στον πελάτη σου απευθείας και να τον προτρέψεις να κάνει και μια δεύτερη παραγγελία, ή προτιμάς να ξαναπαραγγείλει την επόμενη φορά ο πελάτης σου από μια πλατφόρμα τρίτη, όπου εκεί θα πληρώσει 25% που θα δώσει στον πελάτη, θα πληρώσει 30 και 35 και 40%. Δεν καταλαβαίνω, για μένα είναι πασιφανές το ποια θα πρέπει να είναι η απάντηση. Παρ' όλα αυτά βλέπω, ή μάλλον δεν βλέπω επιχειρήσεις να κάνουν αυτό το τόσο απλό πράγμα. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Απλά πρέπει να το κάνετε. Είναι τόσο απλό. Θα χαρώ λοιπόν να δω κάποιον ο οποίος θα κάνει αυτή την ενέργεια και δεν είναι μόνο να δώσουμε μία έκπτωση για να φέρουμε τον πελάτη ξανά πίσω και να κάνουμε μια δεύτερη παραγγελία. Είναι να ζητήσουμε και το feedback του πελάτη. Να ζητήσουμε και μία κριτική. Πώς επιχειρήσεις το κάνουν αυτό? Και γιατί το να μην ζητάτε κριτικές και να μην παίρνετε κριτικές έχει άμεση επίπτωση στην ορατότητά σας, δηλαδή να ψάξω εγώ τώρα burger Αθήνα, burger Κολονάκι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αν η επιχείρησή σας έχει κριτικές ή όχι.